πράγματα. Το τσιμπό δεν πρέπει. Κλείσει, θα βρεις το σκοπό. Δεν καταλαβαίνεις πώς γελιοποιούνται χειρότερα από αυτούς που κοροϊδεύουν. Πρέπει να καταλάβουν επιτέλους ότι οι συμμαθητές τους έχουν το δικαίωμα να είναι ελεύθεροι και χαρούμενοι και τους διεκδικούν. Για να μιλήσουμε στο σύγχρονο πρόβλημα, να μιλήσουμε σε καθηγητές, σε φίλους, σε γονείς. Επίσης, να οργανώσουμε εκδηλώσεις στην πόλη. Να ζωγραφίσουμε σκίτσα, αφήσεις και διεκδικήσουμε το σχολείο. Μ' αρέσει! Και να ανάψουμε συνθήματα, όχι σε κάθε προσπάθεια του μηνού. Και να προβάλλουμε βίντεο. Να δείξουμε τέλος πάντων ότι το σχολείο δεν ανήκει στους σκοπέδους έξυπνους. Πολύ αποφασιστική φυσική. Έχω δοντίκια. Παντού γύρω μας βία. Τουλάχιστον στο σχολείο να βάζουμε τους δικούς μας όρους. Άλλος δεν είναι και δικό μας χώρο. Δικός μας χώρος, ναι. Αλλά κατευθύνω και τα έτσι κάπως έξυπνα. Δεν καλό μαθητή. Αμέσως θα με φάνε. Τελειώσουν. Θα κάνεις ανοιχτούς. Μην μιλήσω για τους μέτρους ή τους αυτούς. Αχ, και ούτε αυτό δεν ξέρεις. Λένε συνέχεια τα ίδια. Καλή στα μαθήματα και στα χαρακτήρα. Άστα. Και μην βρίσκω παιδί. Αμέσως το κουτέλι. Γιατί αυτό με τα κορίτσια Δεν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Πάντα στο σχολείο, αλλά παντού γύρω μας υπάρχει έτσι. Σίγουρα και εκτός σχολείου. Είδαμε τι συμβαίνει. Οι γυναίκες είναι εκατόντερες, ανίκανες. Έχεις δει πολλές γυναίκες επιστήμονες. Δεν έχετε ποτέ μπροστά τα ονόματά τους. Ή μήπως βουλευτίνες στην Βουλή, μετρημένες στα δάχτυλα. όμως και εμείς δεν δείχνουμε διάθεση να το αντιμετωπίσουμε. Όπως και πολλοί που φτωχοί, μετανάστες, γεννήτους, ρατσισμός, σημαίνει και ισότητα. Έτσι δεν είναι. Εσείς υποστηρίζουν άλλη ομάδα, άλλο κόμμα, πιστεύουν σε άλλη θρησκεία. Δεν σπουδάζουν τους χριστιανούς αντικαθιστές στην Ανατολή. Είναι άπιστοι λένε. Αλλά και οι ίδιοι είναι δολοφόνοι. Γιατί στη Γαλλία, στο Βέλγιο, πόσοι άνθρωποι σκοτώθηκαν. Ακόμα και μουσουλμάνοι. Τελικά αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Μπορούμε να προσπαθήσουμε και σε 20 μηνών να θα αλλάξει. Λοιπόν, τι λέτε, πάμε να κάνουμε για τις εκδηλώσεις. Πάμε. Είναι πρόσφυγες. Εντάξει μωρέ, το άκουσα. Όμως δεν συμφωνώ κιόλας. Τελείως. Δηλαδή τι διαφωνείς. Τόσους πολέμους παίρνουν οι άνθρωποι, ρε παιδί μου. Κοίταξε, Στέλιο. Δεν είναι όμως όλοι έτσι. Πολλοί από αυτούς δεν είναι από πολέμους και εκμεταλλεύονται όπως έχουν καταλάβει την όλη κατάσταση. Εντάξει, όπως οι μετανάστες είναι περισσότεροι. Οι μετανάστες είναι λιγότεροι. Οι πρόσφυγες είναι πάρα πολλοί. Εντάξει, Στέλιο, τι θες, να πάω τον τόπο, να γίνω μουσουλμάνος, να μου αλλάξει παραδόση, ρε φίλε. Έλα, Ράγκελε, τώρα δεν νομίζω ότι αυτός είναι ο σκοπός τους. Αυτοί οι άνθρωποι ζούσαν και ζουν σε άθλιες συνθήκες. Έχουν να αντιμετωπίσουν το κρύο, την έλλειψη τροφής και πρέπει να ζουν ένα καλύτερο μέλλον μακριά από όλα αυτά τα δεινά που πολέμουν. Ναι, εντάξει, αλλά εδώ πέρα δεν έχουμε καλά εμείς να φάμε. Δεν είναι πάνω σε αυτοί οι πρόσφυγες. Εντάξει, δεν έχουν ούτε αυτή τα αναγκαία, αλλά σκέψου. Θα πάρουν τις δουλειές των Ελλήνων. Καλά, Ράγκελε, σίγουρα πολλοί Έλληνες πεινάνε, όμως εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με αυτούς. Καθημερινά κουμπανίζονται τα σπίτια τους, πεθαίνουν οι συγγενείς τους, οι φίλοι τους, τα παιδιά τους. Τι λες, έτσι είμαστε εμείς. Τουλάχιστον για μας ο πόλεμος είναι μόνο οικονομικός. Πράγματι, ρε Στέλιο. Ίσως να έχεις και δίκιο. Όμως δεν γίνεται, ρε παιδί. Πώς θα τους βοηθήσουμε. Πού θα βρούμε τα λεφτά. Έλα, Ράγκελε, πρώτα πάει το ανθρωπιστικό και μετά το οικονομικό κομμάτι. Το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μην τους κατηγορούμε άνετα, να μην γινόμαστε ρατσιστές. Δεν θα μας άρεσε, είμαι σίγουρο ότι το έκαναν σε εμάς, να βρισκόμαστε σε μια τέτοια τόσο δύσκολη κατάσταση. Και εμάς, ρε Στέλιο, ποιος θα μας βοηθήσει. Εμείς μόνοι μας θα βρούμε λύση στα προβλήματά μας. Αρκεί να είμαστε ενωμένοι και δεμένοι μεταξύ μας. Να βοηθήσουμε και αυτούς τους λόγιους. Βλέπεις τι γίνεται στο Αιγαίο. Χαμός. Μια ώρα γιατί. Θα μείνουμε άπραγοι. Μπορούμε να τους δώσουμε κάτι το χατσίλικι τους και κανένα τρόφιμο, έτσι δεν είναι. Τι έγινε πάλι, θες κάνα μηδέν ή μόνο ήμερη. Όχι, απλά μου έκανα τη σημαίνει συζήτηση για την οικονομία. Για όλο το Χατζηλίκη. Την πάρα συζήτηση που έδωσε. Α, κατάλαβα. Σου είπαν... Είμαι και ο πατέρας σου! Τράπεζα! Αλλά έχει εκπώσει συζήτηση κάθε φορά, δεν θα είναι σπαστική. Σε όλους μας υπάρχει αυτή η συζήτηση, ρε φίλε, αλλά πρέπει να την κάνουμε αν θέλουμε το τυλί. Εντάξει, δεν διαφωνώ. Αλλά είμαστε λίγο. Κάνα κάτι μόνο, θα πάμε στο χέρι.
Θα κάνεις τις δουλειές μου. Κουράστηκα πια. Με μπέρδευα. Κύριε Χρήστονα. Αλλά έχει ακριβώς φράσεις κάθε φορά. Τίμενο, τράπεζα. Έλα ρε, σίγασε. Θα σταματήσουν κι αυτοί κάπου. Οι πολιτικοί και οι κυβερνήσεις φταίνουν, όχι εμείς. Ναι, ρε, εμείς την δουλεύουμε. Δεν θα μου έλα. 10-15 ευρώ το μήνα. Άνοιγε το δίκτυο. Φίλε, σίγασε και ξέφερε. Για χατζηλίκι μιλάγαμε και εσύ δημοσία επανάσταση. Λεφτά είναι, και έλεγε ένας φιλόσοφος που δεν θυμάμαι, τα καλύτερα πράγματα της ζωής είναι δωρεάν. Δίκαιες. Sorry. Τα καλύτερα πράγματα της ζωής είναι δωρεάν. Άντε, πάμε μέσα. Πάμε να φύγουμε. Έτσι και το πόδι. Παιδιά, τι θα κάνουμε? Δεν ξέρω. Είσαι καλά. Δεν σου νοιάζει. Άλλωστε δεν το ξέρω. Είσαι πλάκα κάνει. Δεν δουλεύει. Δεν τον βλέπει. Όλοι πρέπει να κοιτάξει όλοι θέλουν να καταλάβουν τι ξέρει. Ξέρω εγώ. Τι μου το παίζετε λίγο για Κρίμα όμως, μια χαρά παιδί. Θυμάσαι την ομάδα μου καλώς ήταν. Στα μαθηματικά ασθένει. Τι μιλήσει. του μίλησα κάνα 2 φορές. Δεν θα φύγει. Είναι αλλού. Μια φορά θα ήσουν σε κρυμμένη. Τι, δεν ξέρεις. Όχι, γιατί άλλο να πάρει. Hello, κάτσε, και το δίπλα πρέπει να πεις. Δεν μπορώ. Λέω όλα αυτά. Είναι και ελεκτική. Μήπως. Καμιά είναι. Κάποιος είναι σήμερα τώρα. Πώς σε φοβάται. Δεν ξέρω, πάντως είναι όλα τα καλά. Τι έκανες πήρες, είσαι τρελή. Ξέρω τι έφτασε. Είναι φτάνος. Σίγουρα φτάνος. Γιατί όχι. Γιατί, από τι ήθελες σε πριν. Ξέρεις κανένα που να μην πιέζεται. Δεν ξέρω, τι πάει. Μάλλον κάποιοι τρέχουν, κάποιοι όχι. Κάποιοι βρίσκουν μια διεύθυνση που παλεύει στη ζωή, κάποιοι φύγονται σε αυτά που θα βρουν στο καφέ, σε αυτά που έχουμε ρεπρεπαστό. Γιατί να μην παίρνουν λεφτά. Μερό, αυτό ξαναπες. Ειλικρινά, δεν το περίμενα ότι ένας άνθρωπος μπορεί να πεθάνει τόσο νέος. Κανείς δεν το περιμένει, αλλά δεν είναι και απρόβλεπτο τον άνθρωπο να το βγάλει. Καταλαβαίνεις ότι όλοι θα πεθάνουν κάποια στιγμή, είτε από ναρκωτικά, είτε από κάποια αρρώστια, ή από ένα απλό ατύχημα στον δρόμο. Αυτός πέθανε από ναρκωτικά. Το ξέρω, δεν μας κοιτάω, το θάνατος βλέπω